Γεια σας φίλοι μου, ελπίζω να είστε καλά. Καλώς ήρθατε για ακόμα μια φορά στο κανάλι. Σε αυτή την ανάγνωση λοιπόν φίλοι μου θα δούμε τι γίνεται το μήνα που μας έρχεται, ποια είναι η ενέργεια του Ιουλίου, τι να περιμένουμε λίγο πολύ δηλαδή τον Ιούλιο, τι πρέπει να προσέξουμε, αν υπάρχουν εξελίξεις, αν έρχεται κάτι, έτσι μια γενική ενέργεια, αλλά επίσης και να δούμε και τα οικονομικά και τα συναισθηματικά λιγάκι, μαζί με κάποιες συμβουλές επιπλέον. Για να μην καθυστερούμε λοιπόν, έχω ήδη τραβήξει τις κάρτες μου. Όπως σας είπα και πριν, έχω ήδη κάνει το shuffling, έχω ήδη πάρει τις κάρτες για τον Ιούλιο για να μην καθυστερούμε. Έχει γίνει. Λοιπόν, έχω τα ταρό της Μασσαλίας αυτή τη φορά, λίγο διαφορετικές κάρτες. Είναι από τα πιο παλιά decks. Το ταρό αυτό, ιταλικό ταρό στην καταγωγή. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν τι έχουμε εδώ πέρα, φίλοι μου. Με ένα 5 το ράβδον, 9 των ξυφών, 4 των κυπέλων, υπότιτλοι των ξύφων, 8 το ράβδον, 10 το ράβδον και ρίγας των ξυφών. Λοιπόν, έντονη η ενέργεια. Σε γενικές γραμμές, αρχικά αυτό που βλέπω είναι ότι ο Ιούλιος φαίνεται να είναι ένας μήνας με αρκετή ένταση. Βλέπετε ράβδους, προκλήσεις και την ανάγκη να διαχειριστείτε το άγχος και την πίεση. Βλέπω άγχος και πίεση. Δυνατή ενέργεια, καυτή ενέργεια με τους ράβδους. Καλό το καυτό, αλλά πολλές φορές μπορεί να κουράζει. Μας δείχνει δράση, πάθος, ένταση και τα ξύφη εδώ, επειδή είναι αυτά που κυριαρχούν, τα ξύφη και οι ράβδοι που συμβολίζουν τη σκέψη, την επικοινωνία και τις συγκρούσεις. Δείχνει λοιπόν όλο αυτό ο συνδυασμός ότι ο Ιούλιος δεν θα είναι ένας ήσυχος μήνας, φίλοι μου. Ξεκινάμε. Με ένα 5 το ράβδον εδώ, βλέπουμε ότι ναι, υπάρχει ανταγωνισμός, υπάρχουν συγκρούσεις, μπορεί να είναι στη δουλειά, στο επαγγελματικό επίπεδο, αλλά και περαιτέρω, μικροεντάσεις με ανθρώπους γύρω σας. Μπορεί να χρειαστεί να διεκδικήσετε τη θέση σας και τις απόψεις σας, οπότε να είστε έτοιμοι να το κάνετε αυτό. Να διεκδικήσετε τις θέσεις σας και τις απόψεις, γιατί μπορεί να υπάρχουν έντονες προκλήσεις και άνθρωποι που μπορεί να σας εκνευρίσουν με τη στάση τους. Αυτό μπορεί και να σας δημιουργήσει, το πιο πιθανό, άγχος, ανησυχίες ή αϊπνίες. Θα σας βαρύνει ψυχολογικά, πιθανόν, και θα έχετε σκέψεις, πιθανόν, που επαναλαμβάνονται ή φόβοι που σας κρατάνε πίσω. Αν συμβεί αυτό, επειδή προβλέπουμε εδώ την ενέργεια, θα δούμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε λοιπόν. Φίλοι μου, μην ανησυχείτε και θα δούμε τι μέτρα θα πάρουμε γι' αυτό. Απ' την άλλη, υπάρχει αίσθηση ανικανοποίητου εδώ με τα 4 των κυπέλων, που δείχνει και λίγο μία πλήξη ή βαρεμάρα, και μάλλον θα νιώσετε ότι ό,τι έχετε γύρω σας δεν σας γεμίζει, ή ότι αναζητάτε κάτι άλλο, κάτι βαθύτερο θα ψάχνετε τον Ιούλιο. Με έναν υπότιτλο ξυφών εδώ προβλέπετε άγχος, ανησυχίες. Συγγνώμη, τι είπαμε, αυτό ήταν το 9. Ναι, με έναν υπότιτλο ξυφών λοιπόν, απ' την άλλη θα έχετε γρήγορες επικοινωνίες, μια γρήγορη επικοινωνία, ειδήσεις, κάτι θα έρθει, δηλαδή κάποιο νέο θα φτάσει στα αυτιά σας, ή αποφάσεις οι οποίες χρειάζονται τόλμη. Μπαίνετε δυναμικά σε καταστάσεις, δείχνει δυναμικότητα το χαρτί αυτό. Προσέξτε όμως, μην είστε πολύ παρορμητικοί.
επεξεργαστείτε ότι θα φτάσει στα αυτιά σας, ότι θα μάθετε, γιατί θα μάθετε πράγματα, θα υπάρχει επικοινωνία δηλαδή με άτομα, ίσως του φιλικού σας περιβάλλοντος, ίσως συζητήσετε για αυτά τα θέματα εδώ, για τον ανταγωνισμό και αυτή την ένταση που θα υπάρξει ενδεχομένως με φίλους σας. Προσέξτε την παρορμητικότητα λοιπόν. Πάλι ράβδι εδώ, πάλι φωτιά, 8 των ράβδων. Θα έρθουν γρήγορα γεγονότα και θα κινηθούν γρήγορα πράγματα. Βλέπω νέα συζητήσεις, ταξίδια ή ευκαιρίες που θα εμφανιστούν ξαφνικά. Δηλαδή μπορεί και ξαφνικά να κανονίσετε ένα ταξίδι, να έρθει μια ευκαιρία για ταξίδι. Το βλέπω έντονα εδώ πέρα. Ναι. Μπορεί να σας εμφανιστεί δηλαδή ξαφνικά μια ευκαιρία τον Ιούλιο. Πιο κάτω, τι έγινε ρε παιδιά με τους ράβδους εδώ, τι ένταση είναι αυτή, τι κινητικότητα. 10 των ράβδων παιδιά πιο κάτω. Εδώ εσείς φαίνεστε λοιπόν παιδιά, αυτό που λέμε στα αγγλικά overwhelmed, έχετε πάρει πάρα πολλά πράγματα στις πλάτες σας. Έχετε βάρος. Έχετε πάρει πολλές ευθύνες ενδεχομένως. Οι ευθύνες, υποχρεώσεις σας έχει κουράσει και θα σας βγει αυτή η κούραση τον Ιούλιο. Σαν να προσπαθείτε, βλέπω σαν μέσα στον Ιούλιο να προσπαθείτε να τα κάνετε όλα μόνοι σας. Να νιώθετε λίγο αβοήθητοι. Έχετε και μια δυσκολία, θα υπάρξει μια δυσκολία στην επικοινωνία. Κάποιος γύρω σας μπορεί να είναι χειριστικός ή επικριτικός ή αν δεν συμβεί αυτό, αν δεν υπάρξει κάποιος με αυτά τα χαρακτηριστικά, θα πρέπει να προσέξετε τον τρόπο που εκφράζεστε και σκέφτεστε. Όπως είπαμε πριν, να είμαστε λιγότερο, προσέξτε την παρορμητικότητά σας, δηλαδή μην βιάζεστε να βγάλετε συμπεράσματα. Αυτός ο μήνας σας καλεί να έχετε υπομονή. Γιατί βλέπω διάφορα πράγματα εδώ πέρα, δράση, χαμό, επικοινωνίες, απ' την άλλη κούραση, εσείς ψάχνετε κάτι βαθύτερο, προσπαθήστε, δηλαδή θα νιώσετε ότι είστε μέχρι εδώ, κατά κάποιο τρόπο. Οπότε προσοχή και δείξτε υπομονή. Λοιπόν, ο Ιούλιος, λοιπόν, όπως βλέπουμε, έχει δυνατές ενέργειες, θα έχετε προκλήσεις, μην βιαστείτε να δράσετε στις προκλήσεις αυτές και να νευριάσετε ή να στεναχωρηθείτε, γιατί θα έχετε στιγμές έντασης, ενδεχομένως άγχους, αλλά και ευκαιρίες, όπως είδαμε εδώ, για δράση και για αλλαγή. Πιθανόν ένα ταξίδι που προγραμματίζετε από καιρό ή κάτι πιο ξαφνικό μπορεί να έρθει σε σχέση με αυτό. Εγώ θέλω να μην αφήνετε το άγχος να σας καταβάλει, αυτό θέλω να δουλέψουμε λίγο, να προσέξουμε λίγο την έκφρασή μας, να μην είστε τόσο παρορμητικοί, πώς εκφράζεστε, δηλαδή μην βιαστείτε και πείτε πράγματα που αργότερα θα το μετανιώσετε. Τους φίλους σας, δεν ξέρω εγώ, μην γίνει καμιά παρεξήγηση πάνω στην ένταση, προσοχή. Και για να μην εξαντληθείτε, προσπαθήστε λίγο να αποφορτιστείτε και να αναζητήσετε βοήθεια. Τα κάνετε όλα μόνοι σας. Ή εάν δεν μπορείτε να πάρετε βοήθεια, ξεκουραστείτε για λίγο όσο μπορείτε, κάντε μια παύση, γιατί μαζεύονται αυτά. Και μετά θα πάθουμε burn out, που λέμε. Τώρα, έχω τραβήξει άλλες 3 καρτούλες, 1, 2, 3, για πιο συγκεκριμένα, λίγο για να ξεκαθαρίσει, για συγκεκριμένο τομέα, ερωτικά, οικονομικά και για κάτι που σας απασχολεί. Να δούμε και πιο συγκεκριμένα. Έχω 3 επιπλέον κάρτες και εδώ λοιπόν με το 2 των ξυφών, φίλοι μου, αυτό που βλέπω είναι ότι συναισθηματικά ο Ιούλιος θα είναι ένα μήνας που πιθανόν να νιώσετε λίγο μπλοκαρισμένοι ή διχασμένοι.
σαν να έχετε δύο πράγματα που διαχειρίζεστε. Μπορεί να υπάρχει μια σχέση ή μια κατάσταση την οποία δεν ξέρετε ή δεν είστε σίγουροι πώς να χειριστείτε. Οπότε και αποφεύγετε να πάρετε μια ξεκάθαρη απόφαση για το πώς θα προχωρήσετε. Θα έρθουν διλήμματα ή θα έχετε διλήμματα. Λοιπόν, οπότε φίλοι μου, το κλειδί εδώ είναι να μην μείνετε για πολύ σε αυτή τη φάση, σε αυτή την άρνηση ή την καθυστέρηση. Χρειάζεται να ακούσετε την καρδιά σας. Πρέπει να κάνετε μια παύση, να ακούσετε την καρδιά σας και να ξεκαθαρίσετε μέσα σας τι θέλετε. Γιατί αυτό σας μπλοκάρει και σας πάει πίσω. Τι είναι αυτό που σας πάει πίσω? Μήπως είναι δύο πρόσωπα? Ή μήπως δεν είστε σίγουροι αν το πρόσωπο με το οποίο είστε ή ενδιαφέρεστε αξίζει ή αν θα θέλετε να προχωρήσετε? Έχετε λίγο μείνει στάσιμοι σε αυτό και σας φέρνει διλήμματα. Ακούστε την καρδιά σας, αυτή είναι η συμβουλή. Κάντε μια παύση, κάντε ένα διαλογισμό αν θέλετε, αν σας βοηθάει αυτό. Να ακούσετε την καρδιά σας τι πραγματικά θέλετε και όχι τη λογική. Κάποιες φορές πρέπει να γίνεται αυτό, ώστε να μπορούμε μόνο με την καρδιά μπορούμε να προχωρήσουμε στο συναισθηματικό κομμάτι. Η λογική πολλές φορές σε αυτά τα θέματα μπορεί να μην βοηθάει, δεν ξέρω, ζυγίστε το, δείτε το. Είναι και ένα χαρτί το οποίο στο Rider, το deck, να ξέρετε, είναι ένα άτομο που έχει δύο σπαθιά με δεμένα μάτια και συμβολίζει το φεγγάρι της σελήνης στο ζυγό, την αναποφασιστικότητα, κάτι που δεν βλέπετε, κάτι μάλλον που το βλέπετε αλλά εθελοτυφλείτε. Τι σας λέει η καρδιά σας γι' αυτό που συμβαίνει? Ακούστε το ένστικτό σας. Το ένστικτό σας και την καρδιά σας. Στα συναισθηματικά από την άλλη, στα οικονομικά, τα συναισθηματικά ήταν εδώ. Στα οικονομικά, με το 3 των ξυφών, μπορεί να έχετε μια μικρή απογοητευσούλα ή δυσκολία. Γι' αυτό πώς μεταφράζεται, φίλοι μου? Πιθανόν να είναι ένα έξοδο, κάτι που έρχεται ως έξοδο που δεν το περιμένετε, ή απώλεια, ή να καθυστερήσει μια πληρωμή σας. Επίσης μπορεί να είναι και να καθυστερεί και μια κατάσταση η οποία μένει στάσιμη και σας στεναχωρεί. Αλλά πιο πολύ μάλλον το βλέπω επειδή είναι οικονομικά, για την πληρωμή, για χρήματα, έτσι. Μην αγχωθείτε. Το μήνυμα εδώ είναι να αναγνωρίσετε ξεκάθαρα τι συνέβη ή τι δεν λειτουργεί και να προσπαθήσετε να μάθετε από αυτό. Αυτή η κάρτα είναι περισσότερο ένα ξύπνημα, ώστε να οργανωθείτε καλύτερα, αν δηλαδή και εσείς μπορείτε, αν δεν είναι στο χέρι σας. Τι σημαίνει αυτό? Αν κάποιος καθυστερεί, να σας πληρώσει για παράδειγμα, κινητοποιηθείτε από νωρίς, επισημάνετε τις ανάγκες σας, μην μείνετε στο να περιμένετε μόνο, πάρτε δράση δηλαδή και πιέστε και εσείς την κατάσταση, εντάξει, ώστε να προχωρήσει. Πάντως δεν είναι κάτι τόσο σημαντικό, έτσι, απλά έτσι, μικροκαθυστερήσεις, ας πούμε, ή ίσως κάποιο μικρό έξοδο. Τώρα, μια πιο γενικού περιεχομένου κάρτα, εδώ την έβαλα ως κάτι που μπορεί να σας απασχολεί. Με τα δύο πεντάκτηνα βλέπουμε ότι υπάρχει προσπάθεια ισορροπίας. Να το πάλι το διπλό. Υπάρχει μια προσπάθεια ισορροπίας. Μήπως αυτή η ισορροπία έχει να κάνει με τη λογική για την καρδιά, λέω εγώ. Έχουμε δηλαδή juggling. Δύο πράγματα ή δύο πλευρές μιας κατάστασης. Μπορεί να είναι ένα θέμα που σίγουρα απαιτεί ευελιξία και προσαρμογή. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι δουλειά και προσωπική ζωή ή δύο διαφορετικά project ή δύο διαφορετικά άτομα. Κάποιο δίλημμα έχετε εδώ. Η ενέργεια είναι θετική, αλλά δείχνει πως θα χρειαστεί να συνεχίσετε, πρέπει να προσπαθήσετε να ισορροπήσετε και να προσαρμόζεστε και όλα αυτά χωρίς να χάνετε και το ρυθμό σας. Δηλαδή σε αυτό στο οποίο κάνετε juggling, σαν τον Joker, έτσι, έχετε δύο πράγματα στα χέρια σας,
να προσαρμοστείτε, να συνεχίσετε να μην χάσετε την ισορροπία σας και φυσικά ούτε το ρυθμό σας. Οπότε, φίλοι μου, τι συμβαίνει εδώ? Συνολικά, αυτό που βλέπω είναι ότι ο Ιούλιος δεν τον βλέπω για πολύ εύκολο μήνα συναισθηματικά, ούτε οικονομικά. Εντάξει, δεν είναι και καταστροφή βέβαια. Σας καλεί να δείτε κατάματα αλήθειες που ίσως μας πληγώνουν με τα 3 των ξυφών. Εδώ, να ξεκαθαρίσετε μέσα σας τι θέλετε, 2 των ξυφών, και να κρατήσετε την ευελιξία και την προσαρμοτικότητά σας σε ό,τι σας απασχολεί. 2 πεντάκτηνο. Το σημαντικό είναι να μην αφήσετε οποιαδήποτε απογοήτευση, φίλοι μου, να σας ρίξει με τίποτα, να είστε μαχητές. Θα είστε, το βλέπω, και να θυμάστε επίσης ότι μπορείτε να βρείτε την ισορροπία μέσα από συνειδητές επιλογές. Αυτά από τα ταρό της Μασσαλίας. Ωραία μας τα είπανε. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο το μήνυμα. Θα είναι φορτωμένος ο Ιούλιος, οπότε οπλιστείτε με υπομονή, φίλοι μου, και να μην χάνετε το κουράγιο σας. Σας έχω όμως και κάποιες κάρτες συμβουλών από Oracle Cards, κάρτες με μηνύματα. Ας δούμε και αυτά. Οκ, φίλοι μου, έχω ήδη τραβήξει τις κάρτες μου για να μην χάνουμε χρόνο. Λοιπόν, έχω το Mystical Wisdom Card Deck. Λοιπόν, οι κάρτες της Σοφίας τι έχουν να μας συμβουλέψουν, να σας συμβουλέψουν και να μας συμβουλέψουν για το μήνα Ιούλιο. Εδώ συμφωνούν και οι κάρτες μου. Τι μου λένε εδώ? Battle of the Blues. Λοιπόν, εδώ εσείς πραγματικά, παιδιά, τον Ιούλιο θα δώσετε μάχη να μην σας πάρει από κάτω. Οπότε τι χρειάζεται να κάνετε? Χρειάζεται να κάνετε βήματα και να θέσετε σε κίνηση το δρόμο σας για θετικές αλλαγές. Με τον Αρχάγγελο Γαβριήλ στη μέση, βλέπουμε ότι σας έρχεται ένα μήνυμα για δημιουργικότητα και ελπίδα. Μέσα από τη δημιουργικότητα, δημιουργικές ενασχολήσεις ή οτιδήποτε καταπιαστείτε το οποίο είναι δημιουργικό, θα μπορέσετε να προχωρήσετε και αυτό θα σας ξεμπλοκάρει. Με το δράκο να μας συμβουλεύει να ανακαλύψετε επιτέλους το κουράγιο σας και να ανακαλύψετε και τα ταλέντα σας. Ενδεχομένως εδώ βλέπω ότι υπάρχουν ταλέντα που δεν έχετε ανακαλύψει. Οι φίλοι σας θα παίξουν σημαντικό ρόλο. Σας είπα πριν, σας παρακαλώ μην είστε παρορμητικοί στην επικοινωνία. Προσέξτε, γιατί μπορεί να υπάρχουν εντάσεις. Και έρχεται η κάρτα με τους φίλους. Εδώ τι βλέπω? Οι φίλοι είναι σημαντικοί στη ζωή μας. Εάν υπάρχουν συγκρούσεις, προσπαθήστε να μην είστε παρορμητικοί. Προσπαθήστε να μην πείτε πράγματα που θα μετανιώσετε. Κρατήστε λίγο πίσω, έτσι. Επεξεργαστείτε την κατάσταση και μην φουντώσετε αν συμβεί κάτι. Θρέψτε τη σχέση σας. Θα κληθείτε να δείτε τους φόβους σας τον μήνα αυτό, παιδιά. Φίλοι μου, προσέξτε. Είναι ένας μήνας που έχει challenges. Θα σας προκαλέσει να δείτε τους φόβους σας και να προσπαθήσετε να τους απελευθερώσετε. Οπότε είναι μια καλή ευκαιρία. Cheer up, live in the moment. Λοιπόν, να χαίρεστε και να δείτε τη στιγμή, μας λέει η επόμενη κάρτα της συμβουλής. Δηλαδή, ό,τι και αν συμβεί, δεν θα ήθελα να το βάλετε κάτω και δεν θα το βάλετε, γιατί είπαμε δίνετε μάχη. Ζήστε τη στιγμή και χαρείτε την κάθε στιγμή με τους φίλους σας, με τους ανθρώπους που σας αγαπάνε. Υπάρχει μια προτροπή να αναζητήσετε την αλήθεια.
Και μάλλον αυτό θα γίνει, γιατί είδα και με το 4 των κυπέλων ότι υπάρχει μια στασιμότητα, μια βαρεμάρα, ψάχνετε κάτι βαθύτερο. Ενδεχομένως, παιδιά, μπορεί να το βρείτε μέσα από τη γνώση. Κάποιο σεμινάριο που μπορεί να προγραμματίσετε, κάτι που θα μάθετε. Πάντως έχει να κάνει με την γνώση. Ψάξτε. Λέει seek knowledge, ψάξτε τη γνώση. Μπορεί να χρειαστεί να ψάξετε και τον ίδιο σας τον εαυτό. Εντάξει, να ανακαλύψετε δηλαδή πράγματα που δεν ξέρατε μέχρι τώρα. Θα έχετε αυτή την ευκαιρία. Όσον αφορά τις δύο κάρτες που τράβηξα πριν εδώ για τα συναισθηματικά και τα οικονομικά, η συμβουλή μας εδώ στις κάρτες της Σοφίας είναι η πρώτη. Με τον Άγγελο των Θαυμάτων να έχετε ανοιχτή την καρδιά σας, να ανοίξετε την καρδιά σας. Μήπως κρατάτε πράγματα μέσα σας. Μήπως πρέπει να ανοίξουμε και την καρδιά μας, έχουν γίνει πράγματα στο παρελθόν και έχουμε πληγωθεί. Πολλές φορές, ξέρετε, αυτό δεν εμφανίζεται, δηλαδή εμείς νομίζουμε ότι είμαστε καλά. Έχει περάσει καιρός, έχουμε την αίσθηση ότι είμαστε καλά, αλλά κάποια τραύματα, να ξέρετε, δεν βγαίνουν με έναν ίον και λένε έχω τραύμα. Είναι βαθιά, ούτε εμείς μπορεί να μην το έχουμε. Ούτε εμείς οι ίδιοι να μην το έχουμε συνειδητοποιήσει. Μπορεί να είναι από το παρελθόν, όμως εμείς να νομίζουμε ότι έχει περάσει. Όμως αυτά έχουν, προσέξτε, γιατί καταγράφονται στο υποσυνείδητο. Πολλές φορές κάποια πράγματα, όταν δεν τα έχουμε λύσει ή αντιμετωπίσει, ή νομίζουμε ότι τα έχουμε λύσει ή αντιμετωπίσει, εμφανίζονται εκεί που δεν το περιμένουμε. Ανοίξτε την καρδιά σας και να είστε θετικοί. Να είστε θετικοί, να περιμένετε. Αν ανοίξετε την καρδιά σας, να είστε σίγουροι ότι κάτι καινούριο θα έρθει. Κάτι που θα σας αρέσει πάρα πολύ. Expect a miracle. Να περιμένετε θαύματα. Και η τελευταία μας κάρτα για τη συμβουλή, όσον αφορά, αυτή πάλι εδώ έρχεται στην κάρτα με τα οικονομικά. Με τα οικονομικά που σας έλεγα πριν, με το 3 των ξύφων και κάτι αναπάντεχο έξοδο ή καθυστερήσεις, αυτό που μας συμβουλεύουν είναι προσπαθήστε να είστε ελαστικοί. Προσπαθήστε να είστε προσαρμοστικοί, να μην σας πάρει από κάτω σίγουρα, βλέπετε που βγαίνει από πάνω, και να ξεπεράσετε, να είστε πάνω από κάθε ταλαιπωρία, δηλαδή μην το πάρετε με το ελαστική εδώ εννοεί, μην τα παίρνετε πολύ βαριά. Δηλαδή οτιδήποτε συμβεί που μπορεί λίγο να στεναχωρήσει, εντάξει, χρήμα είναι, έρχεται, φεύγει, προσπαθήστε να μην το πάρετε βαριά οτιδήποτε έτσι συμβεί, εντάξει, να έχετε λίγο και την ελαφρότητα και την ελαστικότητα, ότι εντάξει, και τι έγινε τέλος πάντων, θα διορθωθεί, να είστε υπεράνω πάνω από αυτό το κομμάτι. Μόνο έτσι θα μπορέσετε να ξεπερνάτε τις δυσκολίες που μπορεί να προκύπτουν με σθένος και με θετική σκέψη πάνω απ' όλα. Η θετική σκέψη, ξέρετε πόσο δύναμη μας δίνει? Είναι απίστευτο. Όμως συμβαίνει. Λοιπόν, φίλοι μου, αυτό ήταν το άνοιγμά μου για τον μήνα Ιούλιο. Προσπάθησα να είμαι όσο πιο περιεκτική στο βίντεο αυτό και ελπίζω να σας βοήθησα και να είμαστε προετοιμασμένοι για ένα ζεστό μήνα σίγουρα, έτσι. Για τον Ιούλιο, για τον επόμενο μήνα που έρχεται σύντομα. Σας χαιρετώ, σας φιλώ και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!